Αν ψάχνετε για διασκεδαστικά παιχνίδια στον υπολογιστή σας, η Google έχει μερικούς τέλειους κρυμμένους θησαυρούς που περιμένουν να τους ανακαλύψετε. Η Google διαθέτει μια τεράστια ποικιλία δωρεάν online παιχνιδιών που μπορεί ωστόσο να μην είναι τόσο ευρέως γνωστά. Όταν χρειάζεστε μια απόδραση από τη δουλειά ή το σχολείο και θέλετε να διασκεδάσετε, είναι οι τέλειες δραστηριότητες για να σας φτιάξουν τη διάθεση. Είτε είστε οπαδός των κλασικών παιχνιδιών arcade style, είτε των τελευταίων κυκλοφοριών, υπάρχει κάτι για όλους. Φροντίστε λοιπόν να έχετε έτοιμο το χειριστήριο ή απλά το πληκτρολόγιό σας και ανακαλύψτε αυτά τα αξιοσημείωτα μυστικά παιχνίδια. Μπορείτε να τα εντοπίσετε μέσω της εφαρμογής Google, της μηχανής αναζήτησης ή οποιοδήποτε ιστότοπου τρίτου μέρους που τα φιλοξενεί. Μπορείτε να ξεκινήσετε να παίζετε οποιοδήποτε από τα παιχνίδια χωρίς να χρειάζεται να συνδεθείτε ή να πληρώσετε κάποια συνδρομή. Νούμερο 1. Google Snake Game. Ξυπνήστε όμορφες αναμνήσεις με το διαχρονικό Google Snake Game, ένα από τα πιο αγαπημένα μυστικά παιχνίδια της Google. Αυτό το παιχνίδι ήταν ιδιαίτερα διαδεδομένο στα τέλη της δεκαετίας του 1990 και στις αρχές της δεκαετίας του 2000, κυρίως σε τηλέφωνα Nokia και απλούστερες φορητές κονσόλες. Σε αυτό το παιχνίδι, ο παίκτης καλείται να κατευθύνει ένα φίδι μέσα από μια σειρά εμποδίων, ενώ παράλληλα συλλέγει τρόφιμα. Καθώς το φίδι καταναλώνει περισσότερη τροφή, αυξάνεται και το μέγεθός του. Ο παίκτης πρέπει να προσέχει ώστε να μην πέσει πάνω σε εμπόδια ή στο σώμα του φιδιού, αλλιώς θα χάσει. Για να βρείτε το παιχνίδι Snake Game, απλά πληκτρολογήστε το στην εφαρμογή Google, μηχανή αναζήτησης ή στο πρόγραμμα περιήγησης Chrome και ξεκινήστε. Νούμερο 2. Τρίλιζα. Σίγουρα έχετε παίξει έστω και μία φορά τρίλιζα στο πίσω μέρος του τετραδίου σας, ενώ βρισκόσασταν στην τάξη. Γνωρίζετε όμως ότι και η Google έχει το συναρπαστικό παιχνίδι των παιδικών μας χρόνων κρυμμένο στα αποτελέσματα αναζήτησής της. Αναζητήστε το στη μηχανή αναζήτησης Google ή την εφαρμογή πληκτρολογώντας tic-tac-toe και αρχίστε να παίζετε. Επιλέξτε είτε το Χ είτε το Ο και στη συνέχεια κάντε κλικ σε οποιοδήποτε μπλοκ για να ενεργοποιήσετε το παιχνίδι. Μπορείτε να ρυθμίσετε το επίπεδο δυσκολίας σε εύκολο, μέτριο ή δύσκολο. Οι νίκες σας καταγράφονται μέχρι να ανανεώσετε τη σελίδα. Αν θέλετε μπορείτε επίσης να προσκαλέσετε έναν φίλο σας ρυθμίζοντας το επίπεδο δυσκολίας από το μενού. Νούμερο 3. Google Atari Breakout Game. Με αφορμή την 36η επέτειο από την κυκλοφορία του, το Atari Breakout τιμήθηκε με ένα Google Doodle το 2012. Το αντικείμενο έχει πλέον αφαιρεθεί από τα αρχεία και δεν είναι διαθέσιμο στη συλλογή. Αναβιώστε την κλασική νοσταλγική εμπειρία του Atari Breakout στον ιστότοπο που παρουσιάζει τα παλιότερα doodles της Google. Προκαλέστε τον εαυτό σας να κατακτήσετε τα μπλοκ και να εκτοξεύσετε το σκορ σας. Μην ανησυχείτε αν κάνετε κάποιο λάθος κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Το παιχνίδι μπορεί εύκολα να διακοπεί και να συνεχιστεί όποτε χρειαστεί. Το Atari Breakout είναι ένα κλασικό παιχνίδι που κυκλοφόρησε το 1976 από την Atari Inc. Ζήστε την κλασική διασκέδαση του arcade gaming καθώς χρησιμοποιείτε ένα κουπί για να κρατήσετε την μπάλα σε κίνηση και να σπάσετε έναν ολόκληρο τοίχο από τούβλα. Ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να χρησιμοποιήσετε μία μπάλα για να εξαλείψετε κάθε τούβλο, αλλά να διασφαλίσετε ότι δεν θα πέσει στο έδαφος. Νούμερο 4. T-Rex Dash. Αν το διαδίκτυο έχει πέσει, ήρθε η ώρα να παίξετε το αγαπημένο T-Rex Dash. Αυτό το διασκεδαστικό παιχνίδι δεινοσαύρων θα σας διασκεδάσει σίγουρα όσο περιμένετε να αποκατασταθεί η σύνδεση. Η ομάδα UX του Chrome έδωσε για πρώτη φορά ζωή σε αυτό το παιχνίδι το 2014. Για να βρείτε το παιχνίδι απενεργοποιήστε το Wi-Fi ή μεταβείτε σε λειτουργία πτήσης. Όταν το μήνυμα αδυναμία σύνδεσης στο ίντερνετ εμφανιστεί στην οθόνη σας, απλά πατήστε το πλήκτρο Space στο πληκτρολόγιό σας. Ένας μικροσκοπικός τυραννόσαυρος Rex πηδάει πάνω από εμπόδια και αποφεύγει ό,τι βρεθεί στο δρόμο του. Το παιχνίδι διαδραματίζεται σε μια πίστα που μοιάζει με έρημο και σκοπός του είναι να πάτε όσο πιο μακριά μπορείτε χωρίς να χτυπήσετε σε κάποιο εμπόδιο. Το παιχνίδι δεν τερματίζει
οπότε το σκορ σας μπορεί να αυξάνεται συνεχώς. Νούμερο 5. Pacman Doodle. Πληκτρολογήστε Pacman στη γραμμή αναζήτησης του Google στον υπολογιστή σας ή στην εφαρμογή του κινητού σας και θα είστε σε θέση να παίξετε αυτό το κλασικό παιχνίδι σε χρόνο 0. Ετοιμαστείτε να διασκεδάσετε με ρετρό μουσική, καθώς και τα φαντάσματα που σας κυνηγούν σε όλο το ταμπλό. Τα πολύχρωμα φαντάσματα κόκκινου, ροζ, μπλε και πορτοκαλί χρώματος περιφέρονται στο λαβύρινθο με μία και μόνη αποστολή: να πιάσουν τον Pacman. Αν ο Pacman έχει την ατυχία να έρθει σε επαφή με ένα φάντασμα, θα χάσει μία από τις πολύτιμες ζωές του. Παρ' όλα αυτά, ο Pacman μπορεί να καταναλώσει ένα σφαιρίδιο δύναμης για να κάνει τα φαντάσματα μπλε, κάτι που του επιτρέπει να τα καταβροχθήσει και να συγκεντρώσει πόντους σε αντάλλαγμα. Νούμερο 6. Basketball Game. Αν είστε οπαδός της Google από τις πρώτες μέρες της, τότε πιθανότατα γνωρίζετε αυτό το εικονικό doodle από το 2012 ως μέρος του Doodle Run για τον εορτασμό των θερινών Ολυμπιακών Αγώνων. Προκαλέστε τον εαυτό σας σε ένα παιχνίδι μπάσκετ και μαζέψτε πόντους στον πίνακα αποτελεσμάτων, πετυχαίνοντας τις βολές σας από διαφορετικές αποστάσεις. Κρατήστε πατημένο το αριστερό κλικ του ποντικού σας για να αποκτήσετε πιο ισχυρές βολές. Εντοπίστε την ιδανική θέση μεταξύ δύναμης και εμβέλειας για να σκοράρετε την μπάλα. Δείτε πόσες μπάλες μπορείτε να ρίξετε στο στεφάνι σε 24 δευτερόλεπτα. Όσο προχωράτε στο παιχνίδι, η απόσταση αυξάνεται, καθιστώντας το όλο και πιο δύσκολο. Νούμερο 7. Google Flight Simulator. Πετάξτε στους ουρανούς με τον προσομοιωτή πτήσης Earth μια συναρπαστική λειτουργία στο Google Earth Pro Desk. Με αυτό το καταπληκτικό εργαλείο μπορείτε να ζήσετε ένα ρεαλιστικό εικονικό ταξίδι γύρω από τον όμορφο πλανήτη μας. Και όλα αυτά απολαμβάνοντας το φιλικό προς το χρήστη περιβάλλον εργασίας του Google Earth. Αυτό το παιχνίδι δεν είναι ένα αυτόνομο πρόγραμμα, αλλά λειτουργεί στην πραγματικότητα ως προσθήκη στην υπάρχουσα εφαρμογή. Κλειδώστε τον προσομοιωτή πτήσης και απογειωθείτε σε νέους συναρπαστικούς προορισμούς, πατώντας Ctrl, Alt και Α στον επιτραπέζιο υπολογιστή σας, ενώ χρησιμοποιείτε το Google Earth. Αυτό θα ξεκινήσει τον προσομοιωτή πτήσης, επιτρέποντας τους χρήστες να επιλέξουν μεταξύ δύο αεροσκαφών, ενός μαχητικού αεροσκάφους F-16 και ενός ελικοφόρου αεροπλάνου SR-22. Επιπλέον μπορούν να επιλέξουν το σημείο εκκίνησης που προτιμούν. Μόλις ξεκινήσει η προσομοίωση, οι χρήστες μπορούν να πάρουν τον έλεγχο του αεροσκάφους με το πληκτρολόγιο ή ένα joystick για να εξερευνήσουν τον κόσμο. Νούμερο 8. Garden Gnome. Την Παγκόσμια ημέρα κήπων, η Google τίμησε τον γερμανικό πολιτισμό, δημιουργώντας ένα διαδραστικό και διασκεδαστικό παιχνίδι Doodle που παραμένει κρυμμένο μέχρι να το βρείτε. Μπορείτε να κατασκευάσετε πύληνους καλικάτζαρους, εξφεδονίζοντας τις δημιουργίες σας και προσπαθώντας να φτάσετε στο πιο μακρινό σημείο του κήπου σας. Με λίγες ρήψεις θα μπορέσετε να τον μετατρέψετε σε έναν εκπληκτικό υπαίθριο παράδεισο. Καθώς προχωράτε στο παιχνίδι, θα ανακαλύψετε μοναδικούς χαρακτήρες και ιστορίες. Απελευθερώστε τον καλικάτζαρο με ένα γρήγορο κλικ ή πάτημα του πλήκτρου Space και παρακολουθήστε τον να διασχίζει τον αέρα ανάλογα με το πόσο δυνατά ρίχνετε. Αν η ρήψη είναι πολύ ψηλή, μπορείτε να πατήσετε προς τα κάτω το κουμπί βέλους για να μειώσετε το χρόνο προσγείωσης. Αφού το μάθετε, θα λάβετε 6 μοναδικούς καλικάτζαρους που διαφέρουν σε χρώμα, σχήμα, δυνατότητα αναπήδησης και μάζα. Τα παραπάνω είναι μερικά από τα καλύτερα δωρεάν κρυμμένα παιχνίδια της Google, έτοιμα για να παίξετε άμεσα. Μερικά από αυτά έχουν καταργηθεί από την Google, αλλά μπορούν ακόμα να βρεθούν σε ιστότοπους τρίτων ή στα αρχεία των Doodle. Βρείτε ακόμα περισσότερα ψάχνοντας τα Doodles, όπου μπορείτε να ανακαλύψετε πλήθος κρυμμένων διαμαντιών.